Έριξα το βράδυ στο μπολ, στο γάλα με τα δημητριακά σου, μία σταγόνα άβα. Με δουλεύεις τώρα? Γι' αυτό μετά επί 3 μέρες εγώ και το Άιτα γίναμε καλύτεροι φίλοι. Λάμπρο, δεν κρίνουμε πάνω. Τι δεν κρίνουμε, υπέφερα! Δεν κρίνουμε, συνέχισε. Θυμάσαι τον πρώτο μήνα που ήμασταν μαζί, που σου είπα σ' αγαπάω? Δεν το εννοούσα, απλά μου έφυγε. Συναισθηματική ορμή ήταν αυτή. Μάλιστα, δηλαδή τότε δεν, τώρα δεν, δηλαδή πώς είναι όλο το πράγμα, έτσι. Θυμάσαι όταν προσπαθούσες να καταλάβεις τι συμβαίνει και δεν δουλεύει το PlayStation σου? Είχα κόψει τα καλώδια από πίσω, γιατί μας τα είχες πρίξει και δεν μου έδινες και σημασία, έτσι. Το καημένο το σκυλάκι τι άκουσε, γι' αυτό τα καλώδια δεν τα βρήκα. Δεν τρέπεσαι! Δεν κρίνουμε, δεν είπαμε. Το σκυλάκι φταίει, Έχεις πρόβλημα, δεν κρίνουμε, δεν είναι το challenge. Θυμάσαι πριν 4 μήνες που είχα πει ότι θα βγω με τη μητέρα μου για καφέ? Δεν βγήκα με τη μητέρα μου, βγήκα με την πρώην μου. Ήμασταν πολύ κοντά και